Η πρώτη λέξη που σας έρχεται στο μυαλό με το που ακούτε το μπαζάρ της σχολής μας το 2025. Αγάπη. Χαρά. Προσφορά. Αλληλεγγύη. Πολλά χαμόγελα, αληθινά χαμόγελα. Μπάσκετ. Η πρώτη λέξη που μου έρχεται στο μυαλό είναι φιλανθρωπία. Χριστούγεννα. Ωραία, και αρχή ευχαριστώ για την ερώτηση. Δεύτερον, δημιουργικότητα και χαρά. Ξεχωρίσατε από το φετινό μας μπαζάρ. Στο φετινό μας μπαζάρ ξεχώρισα το γούρι των 170 χρόνων από την ίδρυση του σχολείου μας. Ένα γούρι που θα προσφέρει αγάπη, θα προσφέρει ελπίδα για όλους τους οργανισμούς που στηρίζουμε. Στο φετινό μπαζάρ ξεχώρισα όλους τους όμορφους πάγκους που είχε εκεί πέρα η Α Γυμνασίου, η Β Γυμνασίου, το Λύκειο και όλες τις περιπέτειες όπως το escape room που ήταν πάρα πολύ ωραίο και που ήμασταν πάλι όλοι μαζί με τις φίλες μας τα Χριστούγεννα και ευχηθήκαμε καλές γιορτές και όλοι μαζί με τους δασκάλους. Στο φετινό μπαζάρ ξεχώρισα την εφηβετικότητα των μαθητών στα περίπτερα και στα παιχνίδια που δημιούργησαν, καθώς και τη διάθεση για προσφορά που είχαν